Αγαπητοί φίλοι, καλησπέρα από την Αθήνα και καλώς ήρθατε στο δεύτερο βίντεο ή καλύτερα ας πούμε στο δεύτερο επεισόδιο της σειράς Γεωπολιτικές Εξελίξεις. Όπως ήδη γνωρίζετε, η πιο σημαντική γεωπολιτική εξέλιξη που συμβαίνει αυτή τη στιγμή στον πλανήτη είναι η στρατιωτική επιχείρηση της Τουρκίας στην περιοχή της Βόρειας Συρίας. Και όπως πρέπει ήδη να έχετε καταλάβει, αυτή την κατάσταση θα συζητήσουμε και θα αναλύσουμε και απόψε. Πριν όμως ξεκινήσουμε, θα ήθελα να πω δύο πραγματάκια για αυτή τη λίστα επεισοδίων. Πρώτα απ' όλα, όπως ήδη αναφέρουμε στις πληροφορίες, όλα τα γραφικά που χρησιμοποιούμε, οι χάρτες, οι σημαίες, όλα τα γραφικά, παράγονται από εμάς. Καθημερινά σχεδιάζουμε και δημιουργούμε όλο και περισσότερα γραφικά, vectors τα ονομάζουμε, για να τα χρησιμοποιούμε σε αυτά τα επεισόδια. Και φυσικά και όλα τα βίντεο και οι φωτογραφίες που χρησιμοποιούμε στα βίντεο στο κανάλι παράγονται μόνο από εμάς. Δεύτερον, θα ήθελα να πω ότι προσπαθούμε και συλλέγουμε πληροφορίες από τα σημαντικότερα ελληνικά και διεθνή μέσα ενημέρωσης. Τις αξιολογούμε και σας τις παρουσιάζουμε μέσα από αυτά τα επεισόδια. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε πηγαίνοντας στο χάρτη της περιοχής και να δούμε τις εξελίξεις. Βρισκόμαστε στην 7η ημέρα της στρατιωτικής επιχείρησης της Τουρκίας στη Βόρεια Συρία, της επιχείρησης που ονομάζεται Πηγή Ειρήνης. Την προηγούμενη φορά είχαμε μιλήσει για την έναρξη της επιχείρησης που είχε ως κύριο στόχο την πόλη του Τελ Αμπιάντ. Είχαμε πει για τα αεροπορικά χτυπήματα από την τουρκική αεροπορία και τους βομβαρδισμούς από το τουρκικό πυροβολικό. Δεν είχαμε όμως πληροφορίες για το πεζικό της Τουρκίας. Ας δούμε λοιπόν τι συμβαίνει. Οι πληροφορίες που υπάρχουν αναφέρουν ότι αυτή τη στιγμή αντί του τουρκικού πεζικού επιχειρούν οι Σύριοι αντάρτες της αντιπολίτευσης που υποστηρίζονται από την Τουρκία μαζί με Τουρκμάνους της περιοχής που ζουν εκεί και με μισθοφόρους στρατιώτες. Αναφέρεται μάλιστα ότι ο αριθμός των μισθοφόρων είναι περίπου 14.000. Όπως θα δούμε και στο χάρτη, υπάρχει μια μεγάλη περιοχή στη Συρία δυτικά του Εφράτη ποταμού, στην οποία κατοικούν υποστηρικτές της Τουρκίας, Τουρκμάνοι και Λίποι, όπως είπαμε και πριν. Ας δούμε όμως τώρα το δεύτερο σημείο εισόδου που δεν είχαμε μιλήσει την προηγούμενη φορά. Στη Βόρεια Συρία, όπου μπήκαν οι Τούρκοι, οι στρατηγοί τι επέλεξαν. Αυτό είναι το Ρας Αλ-Αϊν. Είναι μια περιοχή πιο ανατολικά από το Τελ Αμπιάντ. Και φυσικά η τουρκική πολεμική αεροπορία συνεχίζει τους βομβαρδισμούς αφού οι Κούρδοι δεν διαθέτουν καθόλου αντιπορικά όπλα, ώστε να μπορούν να αμυνθούν. Ας μιλήσουμε όμως και για το Τελ Αμπιάντ. Για το Τελ Αμπιάντ υπάρχουν πληροφορίες ότι έχει περιέλθει στην κατοχή των Σύρων ανταρτών και μισθοφόρων. Επίσης υπάρχουν αναφορές ότι το κομμάτι της λεωφόρου M4 από την Αϊν Ίσα ως το Τελ Ταμ είναι τώρα στα χέρια των Σύρων ανταρτών. Ας δούμε όμως και τις αναφορές για το ποια εδάφη έχουν κατακτήσει ως τώρα οι τουρκικές δυνάμεις. Βλέπετε κάποια τμήματα στην πόλη Τελ Αμπιάντ, στη Ρας Αλ-Αϊν και ένα κομμάτι ανάμεσα σε αυτές τις δύο που ενώνει με τη λεωφόρο που είπαμε πριν. Πάντως να γνωρίζετε ότι δεν είναι τόσο σαφείς οι πληροφορίες. Ας πάμε τώρα στην Αϊν Ίσα, από όπου υπήρξε αναφορά ότι θραπετεύσαν συγγενείς μελών του Ισλαμικού κράτους από τη φυλακή της πόλης. 800 άτομα. Η Τουρκία από την πλευρά της λέει ότι οι Κούρδοι τους άφησαν επίτηδες να φύγουν. Αυτή την άποψη έδειξε να συμμερίζεται και ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών, ο Ντόναλντ Τραμπ. Ο Ντόναλντ Τραμπ, ο οποίος αποφάσισε να αποσύρει και τους 1.000 Αμερικανούς στρατιώτες που βρίσκονται στη Βόρεια Συρία. Όμως υπό τις πιέσεις στην Αμερική ανακοίνωσε και κυρώσεις σε βάρος της Τουρκίας. Ας τις δούμε.
ο Αμερικανός πρόεδρος εξέδωσε διάταγμα για την επιβολή κυρώσεων. Οι κυρώσεις επιβάλλονται κατά Τούρκων, νυν και πρώην αξιωματούχων που συμβάλλουν στις αποσταθεροποιητικές ενέργειες της Τουρκίας στη βορειοανατολική Συρία. Από την άλλη πλευρά, ο Ταγίπ Ερντογάν, κατά τη διάρκεια ομιλίας του στον Μπακού, το Αζερμπαϊτζάν, δήλωσε τα εξής: «Είμαστε αποφασισμένοι να συνεχίσουμε την επιχείρηση μέχρι τέλους, χωρίς να δίνουμε προσοχή σε απειλές. Θα ολοκληρώσουμε οπωσδήποτε τη δουλειά που ξεκινήσαμε. Η μάχη μας θα συνεχιστεί έως την επίτευξη της τελικής νίκης». Κάτι το οποίο δεν ακούστηκε πολύ στα μέσα ενημέρωσης είναι ότι είπε κιόλας ότι όπου υψώσαμε τη σημαία μας, μια φορά μετά δεν ξανακατέβηκε. Ας δούμε όμως το νέο παίκτη στη διένεξη, τον πρόεδρο της Συρίας, Άσαντ. Οι πληροφορίες αναφέρουν ότι οι Κούρδοι ήρθαν σε επαφή και ζήτησαν τη στρατιωτική βοήθεια της Συρίας, την οποία ο Άσαντ δέχτηκε να δώσει. Και αυτό συνέβη γιατί κατάλαβαν ότι δεν μπορούν να αμυθούν στις τουρκικές δυνάμεις που με τη στρατηγική που χρησιμοποιούν του θάνατος από ψηλά είναι η κυρίαρχη αυτής της σύγκρουσης. Η υπεροπλία στον αέρα είναι αδιαφυσβήτητη. Έτσι, μετά τη συμφωνία, οι συριακές δυνάμεις μετακινήθηκαν στην Άλτα Μπάκα, δίπλα στον Εφράτη, στην πόλη της Τελτάμ και στα περίχωρα του Μαμπίτς, στην οποία πόλη αναφέρονται μάχες μεταξύ Σύρων ανταρτών και Κούρδων και υπάρχουν πληροφορίες και ότι τουρκικές δυνάμεις κατευθύνονται στην περιοχή. Όπως βλέπουμε, υπάρχει μια πολύ μεγάλη συγκέντρωση δυνάμεων. Μάλιστα, πριν από λίγο υπήρχαν και αναφορές ότι ο Συριακός στρατός μαζί με ρωσικά στρατεύματα μπήκαν μέχρι το κέντρο της πόλης. Αυτή είναι η κατάσταση ως τώρα. Περιμένουμε φυσικά τη μεγάλη δύναμη της περιοχής που είναι η Ρωσία και δεν έχει μιλήσει έως τώρα. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν μαζί μας και παρακολουθήσατε και αυτό το δεύτερο επεισόδιο της σειράς Γεωπολιτικές εξελίξεις. Ευχαριστούμε πολύ.